Ποτέ δεν ξέρεις πότε ξεκινάει. Αν έχει ξεκινήσει. Και ποτέ δεν ξέρεις αν είναι κάτι καλό που ξεκινάει. Ή το χειρότερο πράγμα που περίμενες. Είσαι κολλημένη σε ένα όνειρο με το τέλος του κόσμου. Personne ne pourra dire si c'était vrai ou pas. Si j'ai rêvé ou pas. Personne ne pourra le dire. Parce que personne ne sait qui rêve, qui a rêvé, ni à quoi. Τα σεντόνια βουτυγμένα στον υδρότα έχουν διατηρήσει το σχήμα του σώματός σου. Έχει τα λεφτά. Όχι. Όχι. Όχι εδώ. Όχι πάνω μου. Από ό,τι αντιλαμβάνομαι, ο αραβωνιαστικός μου έχει προβλήματα. Και βρίσκομαι εδώ για να σας πω ότι όλα είναι καλά.